Εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύσε στην κατοικούμενη το Κύριο η πιστή υπέρ των κατοικουμένων δεηθόμενων ο Κύριος αυτούς ελεείς στην κατοικήση αυτούς των λόγων της αληθείας αποκαλύπτει αυτούς το Ευαγγέλιο της δικαιοσύνης ενός έρθουν τη Αγία από καθολική και αποστολική εκκλησία όσων ελέησον αντιλάβουν και διαδίδαξαν αυτούς ο Θεός της ηχάρη. Κύριε ελέησον. Όπως υπό του κράτους σου πάντως εφυλακτώμενοι σε δόξα, έμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αίγει στους αιώνας. Αμήν. Συγχύσαν Oh God.